Γεια σας, παιδιά. Πρέπει να ομολογήσω ότι ο κύριος Υπουργός μας κάλυψε σε αυτά που είχαμε να πει, περιληπτικά μεν, και γι' αυτό αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που έτσι επικοινωνούμε με το Υπουργείο Επικοινωνιών. Εμείς σπάνια κάνουμε διαλέξεις τόσο μεγάλες, γιατί είναι η ερευνητική ενασχόληση και οι απαιτήσεις των ερευνητικών προγραμμάτων τόσο μεγάλη που δεν είναι δυνατόν να ανταποκριθούμε στα αιτήματα των διαφόρων εκπαιδευτικών φορέων. Για σας κάναμε μια εξαίρεση και χαιρόμαστε που είμαστε εδώ, εξαιτίας και της πρόσκλησης από το Υπουργείο, αλλά και επειδή θέλουμε στη φάση αυτή, που τα ερευνητικά μας δεδομένα είναι σε κάποια καλή φάση, να μοιραστούμε μαζί σας τις ανησυχίες που πολύ έτσι περιληπτικά αλλά και αξιόλογα περιέγραψε ο κ. Υπουργός. Ξέρετε ότι εσείς είστε το λεγόμενο target group της ασύρματης τεχνολογίας. Και αρχίζω με την πρώτη ερώτηση. Ποιοι δεν έχουν κινητό τηλέφωνο ή tablet ή iPad ή iPod? Όχι, ένα από αυτά. Δεν έχει τίποτα. Ο τελευταίος. Τίποτα από όλα αυτά. Ωραία, είσαι, όπως βλέπεις, δακτυλοδεικτούμενος, συνεπώς το 99... έχει, λέει ψέματα, έτσι, εντάξει. Άρα το 99,99% έχετε κάποιο ασύρματη συσκευή. Συνεπώς, τέτοιες εικόνες σας είναι οικίες και η ασύρματη τεχνολογία που είναι ραγδαία, όπως επισημάνθηκε τα τελευταία 20 χρόνια και με συσκευές που ακόμα δεν έχετε δει και θα δείτε σε λίγο και θα πείτε στους γονείς σας, δεν παίρνουμε και αυτή τη συσκευή, μπορεί να μην έχει ακόμα ονομασία. Καλά, για το τάμπλετ δεν το κουβεντιάζουμε, λίγο πολύ, ή έχετε ή δανείζεστε για να παίξετε κτλ. Όλες αυτές οι συσκευές, αν και ξεκίνησαν δειλά-δειλά με επικοινωνία. Στη συνέχεια άρχισε λίγο η εκπαίδευση, η επιμόρφωση. Τώρα είναι μέρος της ψυχαγωγίας. Συνεπώς, όλο αυτό το φάσμα είναι πάρα πολύ ελκυστικό. Κανείς δεν μπορεί να βγει να πει μη χρησιμοποιείτε τις συσκευές αυτές. Που θα μπορούσε να το πει αν έβλεπε τους κινδύνους. Μπορεί όμως να πει χρησιμοποιήστε τους με τρόπο ασφαλή. Και έχει σχέση η επικοινωνία αυτή με την οδική ασφάλεια. Αυτά τα δύο παντρεύονται, γιατί όπως σωστά επισημάνθηκε, δεν είναι δυνατόν να μιλάει κάποιος στο κινητό και να οδηγεί. Βέβαια, εσείς ακόμα δεν οδηγείτε, δεν έχει σημασία. Συμμετέχετε στον κοινωνικό ιστό, θα είστε σε αυτοκίνητο που οδηγεί ο μπαμπάς ή η μαμά, θα τον δείτε να μιλάει ή να μιλάει η μητέρα σας, θα πρέπει να της πείτε σταμάτα. Δεν είναι η ακτινοβολία μόνο η ίδια που επηρεάζει. Και επηρεάζει γιατί η μνήμη υπολειτουργεί την ώρα εκείνη, όταν το κινητό είναι στο αυτή. Είναι η απόσπαση από την οδήγηση. Ας έρθουμε όμως λίγο τα πράγματα με τη σειρά. Όλα αυτά είναι καθημερινή πρακτική για σας. Είτε σε εργασίες που κάνετε στο σχολείο, ή για παιχνίδια, ή επικοινωνία, ή στην κοινωνική δικτύωση. Δηλαδή, Facebook και Twitter, νομίζω είναι για σας ψωμοτήρι τη στιγμή αυτή. Είναι και για τους μεγαλύτερους. Εγώ τα χρησιμοποιώ όλα αυτά προφανώς για να μπορώ να επικοινωνήσω και με εσάς και να κάνουμε και σωστά πειράματα. Χρησιμοποιώ και εγώ και οι συνεργάτες μου όλες αυτές τις συσκευές κοινωνικής δικτύωσης. Τα πράγματα όμως ξεκίνησαν, αν μπορούμε να σβήσουμε τις προβολές γιατί εμποδίζουν την οθόνη. Φαντάζομαι δεν βλέπετε καλά. Αν ακούει κάποιος, βλέπετε. Κάποιο φως πρέπει να σβήσει τέλος πάντων, γιατί είναι και διαφάνειες πολύ πιο σκοτεινές στη συνέχεια. Είναι και σκοτεινό το ερευνητικό πεδίο, ούτως ή άλλως. Γενικά, η ιδέα της ακτινοβολίας ξεκίνησε με τη δημιουργία της γης. Δηλαδή, η ακτινοβολία ήταν πρωταρχικός παράγοντας για να δημιουργηθεί και να εξελιχθεί η γη. Και σήμερα που μιλάμε, υπάρχει μια σωρία ηλεκτρομαγνητικών πεδίων στο χώρο. Η ακτινοβολία ούτε μπορεί να φανεί με εξαίρεση την ορατή, γιατί έχουμε εξελιχθεί σαν θηλαστικά να βλέπουμε το ορατό φάσμα,
Ούτε μπορούμε να τη μυρίσουμε, ούτε να τη γευτούμε. Είναι αόρατη και άοσμη, δεν ακούγεται. Αν βάλουμε όμως ένα όργανο εκεί, φαντάζομαι αυτό ανάβει κάποιο λαμπάκι τώρα, εγώ δεν το βλέπω, δείχνει την ακτινοβολία που εκπέμπεται από το ασύρματο τηλέφωνο που είναι δίπλα και το Wi-Fi router που είναι εδώ. Και αν κάνω και ηχητική μεταφορά αυτών, που τώρα δεν ακούγεται τίποτα, θα ακούσετε αυτό. Και αν νομίζετε δεχόμενα ότι δεν είναι από τις συσκευές αυτές, δεν έχουμε παρά να τις βγάλουμε από την πρίζα. Το αφήνω αυτό εδώ. Όσοι ακούτε ή θα ακούσετε στη συνέχεια από αυτό τον ηχητικό ανιχνευτή, είναι ακτινοβολία από κινητά σας, από κινητά των συνεργατών κτλ. Δεν είναι από τις συσκευές αυτές. Είναι από ακτινοβολία του χώρου. Εδώ λοιπόν σε μια γραμμική απόδοση του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, όπου δεξιά είναι οι γνωστές σας υψηλές ενέργειες, ακτίνες Χ, ακτίνες Γ, έτσι, ακτινογραφίες κτλ. Κάπου πιο αριστερά προς τη μέση είναι το ορατό φάσμα, δηλαδή εδώ. Πιο κάτω είναι οι υπέρυθρες, που στην ουσία στους οργανισμούς επάγουν θερμότητα, και πολύ πιο πέρα είναι τα μικροκύματα, ραδιοκύματα, τα οποία είναι τεχνική μάλλον κατασκευή του ανθρώπου, δεν υπήρχε στην εξέλιξη της ζωής, όπως δεν υπήρχαν και οι ακτίνες Χ, που φτιάχτηκαν από τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν, μετά την ανακάλυψη του ηλεκτρονίου και την τεχνολογική επανάσταση, άρχισε δειλά-δειλά να φτιάχνονται συσκευές που μπορείτε να τις δείτε εδώ. Να αναδύονται σιγά-σιγά, αριστερά από το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα του ήλιου, και είναι οι συσκευές που μόλις είδαμε. Τα πράγματα άρχισαν το 1974 επίσημα, όπου στο κέντρο της Νέας Υόρκης είδαν περίεργοι κάτοικοι να κυκλοφορεί ένας περίεργος άνδρας με άσπρα μαλλιά και μουσι και να κρατάει ένα τεράστιο πράγμα στο χέρι του με κεραία, που ζύγιζε 4 κιλά. Αυτό ήταν το πρώτο ασύρματο τηλέφωνο. Σκεφτείτε τώρα να είχατε τέτοια όλοι. Δεν υπήρχε περίπτωση να διεισδύσει ένα τέτοιο προϊόν στην αγορά. Και επειδή δεν υπήρχε τρόπος να διεισδύσει τότε, δεν μπορούσαν ποτέ να το προβλέψουν, γιατί η τεχνολογία δεν είναι προβλέψιμη. Το ένα φέρνει το άλλο με την έρευνα. Γι' αυτό και δεν έγινε κατάλληλη έρευνα επιπτώσεων υγείας. Δηλαδή, μπήκαν στην αγορά τα κινητά το ένα μετά το άλλο. Σε 2-3 χρόνια αυτό μειώθηκε στο 1/10 του βάρους. Και εκτός από κλήσεις έκανε και άλλα πράγματα. Και συνεπώς έχουμε τα σύγχρονα κινητά τώρα. Αυτός ήταν ο Κούπερ, διευθύνων στέλεχος της Motorola, που υπήρξε πρωτοπόρα στον χώρο των τηλεπικοινωνιών, της ασύρματης τεχνολογίας. Για να δουλέψει το κινητό τηλέφωνο, που είναι πομπός, πρέπει κάποιος δέκτης να πάρει το σήμα του και να το μεταβιβάσει στον άλλο χρήστη. Είτε αυτός είναι εδώ γύρω, είτε είναι σε μια άλλη ήπειρο, σε μια άλλη χώρα. Σε ένα άλλο πλανήτη δεν θα το έλεγα ακόμα. Τώρα, αν κάποιοι πάνε στον Άρη και μπορέσουμε να μιλάμε με το κινητό από εδώ στον Άρη, είναι μια άλλη ιστορία. Ενδεχόμενα μπορεί να γίνει. Και μπορεί να γίνει γιατί, εκτός από τις γνωστές σας κεραίες κινητής τηλεφωνίας, που φαντάζομαι οι πιο πολλοί τις έχετε δει, που φυτρώνουν στις πολυκατοικίες ή σε άλλα κτίρια, τις έχετε δει φαντάζομαι, έτσι. Αυτές είναι το κλειδί για να δουλέψει το κινητό. Αν αυτές κοπούν, το κινητό δεν μπορεί να δουλέψει, γιατί δεν είναι επικοινωνία point to point που λέγεται, το ένα κινητό με το άλλο, πάει μέσω κεραιών. Η μία κεραία με την άλλη, καλείται εδώ, θα πάει στην κεραία του Παπάγου. Από την κεραία του Παπάγου, αν θέλετε να μιλήσετε με τα νότια προάστια, θα πάει σε άλλη κεραία και σε χρόνο 0, γιατί τα κύματα ταξιδεύουν με την ταχύτητα του φωτός, θα σηκώσει το κινητό άλλος, όπου και αν βρίσκεται, και θα μιλήσετε. Έτσι. Αυτό είναι το δίκτυο των κεραίων. Δεν θα μιλήσουμε για κεραίες, δεν σας αφορούν οι κεραίες. Εμείς έχουμε πρόβλημα να πείσουμε την πολιτεία να μειώσει το όριο της Ελλάδας. Θα τα ακούσετε για την κυρία Σκουρολιάκου στη συνέχεια, αλλά εμείς θα επικεντρωθούμε περισσότερο στη δική σας ασφάλεια. Πώς δηλαδή έξυπνα θα χρησιμοποιήσετε τις συσκευές αυτές
Γιατί όχι πρέπει, ούτε επιβάλλεται, γιατί έτσι είναι η ζωή για να τις χρησιμοποιήσετε. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Τουλάχιστον από κάποια ηλικία και μετά. Που αυτή η ηλικία, ενώ αρχικά ήταν 15 χρόνια, θυμάμαι μια συνάντηση επιστημόνων πριν 3-4 χρόνια, λέγαμε μετά τα 15, τώρα ρίχνουμε λίγο νερό στο κρασί και λέμε άντε μετά τα 9. Μετά έγινε μετά τα 7 ή 8. Τώρα βλέπεις και 5χρονα και 4χρονα και χρησιμοποιούν τάμπλετ. Τι θα πεις? Και όταν το χρησιμοποιεί ο αδερφός, ο μεγαλύτερος ή η αδελφή που είναι 9, ή ο μπαμπάς ή η μαμά, και βλέπεις όλη την οικογένεια με ένα τάμπλετ. Ας ακολουθούν κάποιους κανόνες. Δεν είναι εξασφαλισμένο 100% ότι δεν θα υπάρχουν επιπτώσεις. Σας το λέω από τώρα. Γιατί ακόμα και η μικρή δόση ακτινοβολίας ενδεχόμενα στο μέλλον να αποδειχθεί ότι δημιουργεί επιπτώσεις. Έτσι λοιπόν, με τον τρόπο αυτό και οδηγώντας, εδώ παίρνει η οδική ασφάλεια, πώς γίνεται όταν ο οδηγός επικοινωνεί με την κοντινή του κεραία και φεύγει από αυτή την κεραία να συνεχίσει να μιλάει? Απλά μεταφέρεται η κλήση στην κεραία της επόμενης περιοχής. Σε χρόνο που δεν το καταλαβαίνετε, δεν γίνεται διακοπή. Έτσι μπορούν να μιλήσουν άνθρωποι σε πολύ απομακρυσμένες περιοχές. Ποια είναι λοιπόν τα χαρακτηριστικά της ακτινοβολίας αυτής? Και υπάρχουν όρια ασφαλείας. Στη φάση αυτή θα καλέσω την επίκουρη καθηγήτρια κυρία Σκουρολιάκου να μας αναπτύξει το δικό της θέμα. Καταρχήν, είναι πολύ σημαντικό να έχετε γνώσεις. Να ξέρετε να ερμηνεύετε αυτά που βλέπετε γύρω σας. Οπότε μια πολύ απλή εισαγωγή, με απλά λόγια ελπίζω, για το τι είναι η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Γιατί το ακούτε. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχουν κάνει φυσική στο σχολείο ακόμα. Ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Οπότε να πούμε 2-3 πράγματα για να τα ακούσουν όλοι. Λοιπόν, τι είναι αυτό το περίφημο ηλεκτρομαγνητικό κύμα? Αφού είναι ηλεκτρομαγνητικό, έχει κάτι ηλεκτρικό και κάτι μαγνητικό προφανώς. Λέμε λοιπόν ότι έχει ένα ηλεκτρικό πεδίο, ηλεκτρισμός ξέρετε όλοι τι είναι, δεν χρειάζεται περιγραφή, και ένα μαγνητικό πεδίο. Ουσιαστικά είναι ενέργεια που μεταφέρεται στο χώρο. Και μεταφέρεται με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε. Με ανεβοκατεβάσματα. Σκεφτείτε το λοιπόν σαν μια ενέργεια, σαν μια διαταραχή που μπορεί να μεταφερθεί. Από κάπου πρέπει να παραχθεί και θα διαδοθεί στο χώρο. Η πιο κλασική εικόνα που έχουμε για ένα πολύ απλό κύμα είναι αυτή εδώ. Αυτά τα δύο κάθετα μεταξύ τους. Ένα πολύ χαρακτηριστικό μέγεθος του κύματος, που σίγουρα το έχετε ακούσει, είναι η συχνότητα. Τι θα πει συχνότητα? Πόσα ανεβοκατεβάσματα έχουμε το δευτερόλεπτο. Και βλέπετε ότι όσο πάμε προς τα κάτω έχουμε περισσότερα ανεβοκατεβάσματα στο ίδιο χρονικό διάστημα. Που σημαίνει ότι όσο πάμε από πάνω προς τα κάτω έχουμε τη συχνότητα να αυξάνεται. Ωραία. Ωραία. Πώς παράγονται τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα? Από ηλεκτρόνια που πάνε πάνω κάτω. Υπεραδόθε. Όπως θέλετε πάρτε το. Τα ηλεκτρόνια που πάνε πάνω κάτω υπεραδόθε παράγουν ένα ηλεκτρικό πεδίο που με τη σειρά του παράγει ένα μαγνητικό πεδίο. Αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα και το ένα παράγει το άλλο. Αναπαράγει το άλλο. Ωραία μέχρι εδώ? Μπράβο. Αν υποθέσουμε ότι τα κύματα αυτά που παράγονται μπορούσαμε να τα δούμε. Γιατί και το φως που βλέπουμε τέτοιο κύμα είναι. Απλώς η συχνότητά του είναι τέτοια που μπορείτε να το δείτε. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι μπορούσατε να δείτε και τα κύματα που εκπέμπονται από το Wi-Fi, από το κινητό σας, από το τάμπλετ, τότε τα πάντα γύρω μας θα ήταν χρωματιστά και γεμάτα κύματα. Και όχι μόνο μία συχνότητας, κάθε διαφορετικό χρώμα που βλέπετε εδώ είναι και διαφορετική συχνότητα. Τώρα, αν κάποιοι ξέρανε πολύ καλά φυσική, μπορεί να μου κάνανε και κριτική σε αυτό, γιατί θα μου λέγανε ότι το φως εγώ που βλέπω, το ορατό, δεν το βλέπω να πηγαίνει πάνω κάτω. Είναι μια σχηματική αναπαράσταση, έτσι. Μπορούμε να φανταστούμε, αν μπορούσαμε να τα δούμε, πόσο γεμάτα θα ήταν όλα γύρω μας με κύματα. Τα οποία δεν εκπέμπονται μόνο σε μια κατεύθυνση, εκπέμπονται σε όλο το χώρο. Δηλαδή δεν εκπέμπεται ένα κύμα από εδώ και πάει μόνο ευθεία απέναντι, εκπέμπεται σφαιρικά.
Φανταστείτε ότι έχετε ένα μπαλόνι που φουσκώνει. Το κύμα που διαδίδεται. Από πού εκπέμπονται, είπαμε, από ηλεκτρόνια που πάνε πάνω κάτω. Πού πάνε τα ηλεκτρόνια πάνω κάτω? Στις κεραίες. Κάθε ηλεκτρομαγνητικό κύμα που εκπέμπεται απαιτεί να υπάρχει και μια κεραία. Που σημαίνει ότι το κινητό σας δεν έχει μία κεραία μόνο για να επικοινωνεί με την κινητή τηλεφωνία, έχει κεραία. Για να βρίσκει στίγμα για το GPS, για το ασύρματο δίκτυο, για το Bluetooth και για διάφορες άλλες εφαρμογές, για το ραδιόφωνο. Μπορείτε να ακούσετε και ραδιόφωνο. Και πού είναι όλες αυτές οι κεραίες? Γιατί προφανώς όταν εκεί κοντά που εκπέμπει κεραία είναι και πιο ισχυρό το πεδίο, πιο δυνατό. Παντού. Ανάλογα με τη συσκευή, μπορεί να είναι σε διαφορετικά σημεία του τηλεφώνου, αλλά να ξέρετε ότι συνήθως σαν κεραία χρησιμοποιείτε και το σασί του κινητού σας. Κομμάτια της συσκευής δηλαδή. Αυτή είναι η εικόνα, ναι, από ένα iPhone, χωρίς το iPhone στη μέση. Όπως βλέπετε, οι κεραίες είναι γύρω-γύρω, παντού, ανάλογα με την επικοινωνία που θέλουν να πετύχουν. Ωραία, είπαμε την ηλεκτρομαγνητικό κύμα. Προφανώς μας ενδιαφέρει πόσο δυνατό είναι το ηλεκτρομαγνητικό κύμα. Τι θα πει δυνατό? Πόση ενέργεια κουβαλάει? Πολλή ενέργεια? Λίγη ενέργεια? Πρέπει να βρω έναν τρόπο να το χαρακτηρίσω αυτό. Και τι μπορεί να προκαλέσει αυτή η ενέργεια? Είπαμε ότι το κύμα μεταφέρει ενέργεια η οποία απορροφάται από ό,τι βρεθεί μπροστά του. Τα υλικά που βρίσκονται στο δρόμο του κύματος απορροφούν. Αν είσαστε μέσα σε ασανσέρ, το κινητό σας πιάνει? Ναι, μπράβο. Αναλόγως. Συγχαρητήρια, ανάλογα, πολύ σωστά. Κάποιες φορές πιάνει, κάποιες φορές δεν πιάνει. Που σημαίνει ότι κάποια υλικά απορροφούν την ενέργεια αυτή και δεν πιάνει σε εσάς. Δεν πιάνει εκεί που είσαστε εσείς. Τι συμβαίνει όμως όταν απορροφάει ένα υλικό ενέργεια? Το υλικό παθαίνει κάτι ή όχι? Κάτι δεν θα παθαίνει. Κάτι απορρόφησε, έτσι θα μείνει. Όταν η ενέργεια που κουβαλάει το κύμα είναι μεγάλη, όταν το κύμα είναι πολύ δυνατό, το υλικό θερμαίνεται. Ζεσταίνεται. Αυτό το ξέρουμε. Και το εφαρμόζετε μάλιστα πολύ συχνά, όχι εσείς, οι γονείς σας οπωσδήποτε, όταν ζεσταίνετε κάτι στο φούρνο μικροκυμάτων. Ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία έχετε. Δυνατή, δεν έχετε φούρνο μικροκυμάτων? Είναι βολικός. Κακός. Λοιπόν, όταν λοιπόν έχετε κάτι μέσα σε φούρνο μικροκυμάτων, δεν είναι ο κλασικός τρόπος θέρμανσης. Έχετε ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που απορροφάται από το φαγητό, τα μόρια του νερού αρχίζουν να πηγαίνουν γύρω-γύρω σαν τρελά και επειδή πηγαίνουν γύρω-γύρω, το φαγητό θερμαίνεται. Το ίδιο συμβαίνει και σε βιολογικούς ιστούς, ζωντανούς, όχι μόνο στο φαγητό. Αν λοιπόν έχουμε ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία πολύ μεγάλης δύναμης, πολύ μεγάλης ενέργειας, θα συμβεί το ίδιο. Αυτά τα αποτελέσματα τα λέμε θερμικά. Και ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Και πόσο μεγάλη ενέργεια απαιτείται. Και σύμφωνα με αυτά τα θερμικά αποτελέσματα έχουν θεσπιστεί τα όρια ασφάλειας για τα οποία θα μιλήσουμε σε λίγο. Πάλι για τα θερμικά αποτελέσματα υπάρχει και μια βασική μονάδα που έχει να κάνει με το πόση ενέργεια απορροφάται, που τη λένε ειδικό ρυθμό απορρόφησης. Τα αρχικά θα τα δείτε σαν SAR. Και αν κάποιος από εσάς έχει κοιτάξει το manual του κινητού του, θα δει ότι γράφει επάνω την τιμή SAR. Γιατί είναι υποχρεωμένο να το γράφει. Είναι υποχρεωμένες οι εταιρείες να κάνουν μετρήσεις και τα κινητά τους να εκπέμπουν μικρότερη τιμή από τα όρια σε τέτοιες μονάδες. Έλα όμως που είναι δύσκολο να το μετρήσουμε αυτό. Και είναι ολόκληρη η ιστορία η μέτρηση και ολόκληρη επιστήμη. Φτιάχνουμε λοιπόν ομοιώματα, δηλαδή κατασκευές που προσομοιάζουν στον άνθρωπο, είτε σε ολόκληρο το σώμα, είτε σε κάποιες περιοχές του σώματος. Στο κινητό, ας πούμε, μας ενδιαφέρει το κεφάλι. Μας ενδιαφέρει το χέρι. Μας ενδιαφέρει αν κάποιος το ακουμπάει κοντά σε κάποια περιοχή του σώματός του. Και τι προσέχουμε? Να είναι οι διαστάσεις σωστές, προφανώς, και τα υλικά που έχει μέσα αυτό το πράγμα
να μοιάζουν με τα υλικά που έχει μέσα και ένα πραγματικό κεφάλι. Εδώ λοιπόν μέσα μπορούμε να βάλουμε έναν αισθητήρα, κάτι που να μετράει τη δύναμη του κύματος και να δούμε πόσο εκπέμπει. Όλα αυτά γίνονται σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους, στους οποίους δεν έχουμε κύματα να πηγαίνουν πέρα δόθε, να χτυπάνε στους τοίχους και να επιστρέφουν. Ίσως κάποιοι από εσάς, αν τους ενδιαφέρει, μπορεί κάποτε να βρεθούν σε τέτοια εργαστήρια και να μετρήσουν και να βοηθήσουν στο να διαφωτίσουμε την κατάσταση περαιτέρω. Λοιπόν, σύμφωνα λοιπόν με όλα αυτά τα θερμικά αποτελέσματα που είπαμε, το κύμα που μεταφέρει κάποια συγκεκριμένη δύναμη, που τα μόρια πηγαίνουν γύρω-γύρω, που ζεσταίνονται, έχουν θεσπιστεί κάποια όρια. Τα όρια αυτά λοιπόν έχουν να κάνουν με θερμικές επιδράσεις. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι η έρευνα μέχρι τώρα έχει δείξει και την ύπαρξη μη θερμικών επιδράσεων. Δηλαδή, επιδράσεων που δεν οφείλονται στο ότι θερμαίνονται. Μέχρι λοιπόν να ξεκαθαριστεί ποιος είναι ο μηχανισμός των επιδράσεων αυτών, πόση ενέργεια απαιτείται για αυτές τις επιδράσεις, μήπως πολύ χαμηλή ενέργεια για μεγάλο χρονικό διάστημα προκαλεί τέτοιες επιδράσεις. Μέχρι όλα αυτά να αποσαφινιστούν, υπάρχει μια λεγόμενη αρχή της προφύλαξης που πρέπει να τηρούμε. Που σημαίνει τι? Ότι προσπαθούμε να ελαχιστοποιήσουμε το δυνατόν την έκθεσή μας σε τέτοια ενέργεια. Σύμφωνα με τη μέχρι τώρα έρευνα και σύμφωνα και με την αρχή της προφύλαξης, η πρόταση της ερευνητικής κοινότητας είναι τα όρια που υπάρχουν να μειωθούν. Τουλάχιστον μέχρι να αποσαφινιστούν τα πράγματα. Και το να μειωθούν δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε συμβιβασμούς στην ασύρματη επικοινωνία, και με πολύ μικρότερες εντάσεις, πολύ μικρότερες δυνάμεις, οι συσκευές σας μπορούν να δουλεύουν μια χαρά. Εδώ είναι οι ιδιότητες του κύματος. Δεν τις θέλω αυτές. Ναι. Είδατε πριν ότι την ακτινοβολία, είπαμε, δεν τη βλέπουμε, δεν τη μυρίζουμε, έχουμε ειδικά όργανα να τη μετρήσουμε. Ο ένας τρόπος είναι τα ομοιώματα που σας έδειξα πριν, ο άλλος τρόπος είναι να δουλεύουμε σε υπολογιστές, σε δυνατούς υπολογιστές που μπορούν να κάνουν πολλούς υπολογισμούς. Αν λοιπόν κάνουμε μια προσομοίωση, ότι εδώ είναι ο εγκέφαλος, εδώ το κινητό, πάρουμε κάποιες εξισώσεις που είναι αρκετά περίπλοκες, βάλουμε κάποιες παραμέτρους που έχουν να κάνουν με το κινητό, με την ακτινοβολία που εκπέμπεται, με τον εγκέφαλό μας και το τι περιέχει μέσα, τότε το αποτέλεσμα είναι οι υπολογισμοί να μας δώσουν την κατανομή της ενέργειας του πεδίου που υπάρχει μέσα στο κεφάλι μας όταν το κινητό λειτουργεί. Βλέπετε προφανώς ότι έχει κάποιο βάθος διείσδυσης, από ένα σημείο και μετά έχει απορροφηθεί ολόκληρο. Η ενέργεια που λέγαμε απορροφήθηκε, δεν υπάρχει άλλη. Βλέπετε ότι το μεγαλύτερο ποσό ενέργειας απορροφάται στην άκρη-άκρη, κοντά στο κινητό δηλαδή, εκεί που είναι κόκκινο, σιγά σιγά η ενέργεια που μένει είναι όλο και λιγότερη, μέχρι να απορροφηθεί ολόκληρη. Το ίδιο και εδώ. Άρα, τι γίνεται? Έχουμε πολλή ενέργεια να απορροφάται σε πολύ πολύ μικρή περιοχή. Και το προφανές ερώτημα είναι το ίδιο να εκτίθεται, μάλλον να μιλάει στο κινητό ένας ενήλικας, ένας έφηβος ή ένα παιδί? Προφανώς μιλάμε για διαφορετικά μεγέθη, για διαφορετική σύσταση και επίσης ένα έξτρα που φαντάζομαι θα το έχετε σκεφτεί, εσείς έχετε πολύ περισσότερα χρόνια μπροστά σας που θα χρησιμοποιείτε κινητό από ό,τι έχει κάποιος ενήλικας. Το αποτέλεσμα ήταν ότι σε ένα παιδί 5 χρονών βλέπετε ότι η διείσδυση είναι μεγαλύτερη. Η ακτινοβολία φτάνει σε μεγαλύτερο βάθος. Όσο μεγαλώνουμε, όσο οι ιστοί διαμορφώνονται και παίρνουν την τελική τους μορφή, το βάθος διείσδυσης μειώνεται. Άρα είναι σημαντικό το να ξέρετε τι συμβαίνει, να μην φοβάστε, να μην δαιμονοποιείτε την τεχνολογία, αλλά να ξέρετε πώς λειτουργεί και να ξέρετε ποιος είναι ενδεδειγμένος και ασφαλής τρόπος χρήσης και να μπορείτε να επιχειρηματολογήσετε αν σας πούνε πράγματα τα οποία είναι αντιεπιστημονικά. Ήδη εδώ βλέπετε την ακτινοβολία που εκπέμπεται
από αυτό το κινητό που είναι εδώ. Μπορείτε να καταλάβετε, όσο πιο κοντά είναι, ότι η απόσταση είναι μεγαλύτερη. Και επίσης, η ακτινοβολία αυτή δεν είναι συνεχής. Δηλαδή, όταν υπάρχει απόλυτη ησυχία, δεν πάει κόκκινο. Μόλις αρχίζουμε και μιλάμε, ειδικά στο κινητό, βλέπετε ότι η ακτινοβολία μεγαλώνει. Έρευνες λοιπόν που έχουν γίνει ενηχοποιούν αυτή την ακτινοβολία κυρίως των κινητών αλλά και των ασύρματων τηλεφώνων για πονοκέφαλους όπως οι αϊπνίες, διαταραχές μνήμης, νευρικότητα, όλα αυτά και άλλες περίπου 20-30 περιπτώσεις. Εγώ το έχω. Δεν μπορώ να το βάλω μέσα. Πώς θα γίνει δηλαδή έτσι. Έτσι να μιλάω, όπως τραγουδάνε δηλαδή, μάλιστα. Άρα τι, έτσι θα μιλάς. Εντάξει. Λοιπόν, τα συμπτώματα που έχουν καταγραφεί στον άνθρωπο είναι αυτά. Όμως δεν αρκεί αυτό, γιατί δεν μπορεί κανείς να κάνει πειράματα στον άνθρωπο με εξαίρεση κάποιες μελέτες επιδημιολογικές που αφορούσαν επιθετικότητα σε παιδιά που γεννήθηκαν από μητέρες που ακτινοβολόντουσαν κατά τη διάρκεια της κοίησης, διαταραχές μνήμης σε εθελοντές, αλλά περιορισμένα πειράματα. Τα πιο πολλά πειράματα έχουν γίνει σε πειραματόζωα. Στη δική μας ομάδα, εδώ και 2 δεκαετίες, έχουμε αρχίσει να μελετάμε ένα απλό σύστημα, όπως είναι η δροσόφυλλα, που είναι παγκοσμίως γνωστό και χρησιμοποιείται σε βιολογικές έρευνες. Και σε αυτό ακριβώς το πειραματόζωο θα μας πει η συνεργάτης μου, η κυρία Μαντά, τι έχουμε βρει μέχρι τώρα ως προς την επίδραση των συσκευών ασύρματης τεχνολογίας. Υπάρχει μία μορφή στρες που ονομάζεται οξυδωτικό. Ακόμα και ο ήλιος και η ακτινοβολία που εκπέμπεται από αυτόν προκαλεί οξυδωτικό στρες στο δέρμα, ένα φαινόμενο γνωστό ως φωτογύρανση. Αυτό συμβαίνει λόγω της αύξησης βλαβερών ουσιών για τα κύτταρα και τελικά το θάνατό τους, που προκαλούν τελικά το θάνατό τους. Εμείς οι αερόβιοι οργανισμοί γενικά χρησιμοποιούμε το οξυγόνο για να παράγουμε ενέργεια, για να κινηθούμε, να μιλήσουμε, για οποιαδήποτε διαδικασία χρειάζεται ενέργεια. Αυτή η ενέργεια παράγεται σε κάποια εργοστάσια, όπως λέγονται, παραγωγής ενέργειας, τα μυτοχόνδρια, που είναι κάποια συστατικά των κυττάρων μας, υπεύθυνα για αυτή την παραγωγή ενέργειας. Κατά τη διαδικασία αυτή δημιουργούνται όμως και κάποια βλαβερά προϊόντα για τον οργανισμό, οι λεγόμενες ελεύθερες ρίζες. Ωστόσο, έχουμε και μηχανισμούς οι οποίοι επιδρούν στις ελεύθερες ρίζες και τελικά τις απεικοδομούν και προστατεύουν έτσι τα κύτταρα. Οι μηχανισμοί αυτοί ονομάζονται αντιοξυδωτικοί. Γενικά, το οξυδωτικό στρες προκαλεί μειωμένη ικανότητα συγκέντρωσης, διαταραχές ύπνου, εφίδρωση και εσωτερική ανησυχία, ενώ επιταχύνει σημαντικά το φαινόμενο της γύρανσης. Όπως είπε και ο κύριος Μαργαρίτης, εμείς χρησιμοποιήσαμε το πρότυπο πειραματικό μοντέλο δροσόφυλλα, το γνωστό την κοινή σε όλους μας μύγα και συγκεκριμένα τη φρουτόμυγα, δηλαδή μύγα που της αρέσει να τρέφεται από φρούτα. Εδώ βλέπετε τις γυάλεις καλλιέργειας καθώς και τα έντομα. Ενώ ως πηγές ακτινοβολίας χρησιμοποιήσαμε το κινητό τηλέφωνο, τη βάση του ασύρματου τηλεφώνου, καθώς και το ασύρματο δίκτυο, το Wi-Fi δηλαδή. Σε πρόσφατη δημοσίευση δείξαμε ότι ακτινοβόληση με βάση ασύρματου τηλεφώνου για 6 ώρες προκάλεσε οξυδωτικό στρες στα σώματα των μυγών, ενώ στις 24 και 96 ώρες ακτινοβόλησης δεν είχαμε περαιτέρω αύξηση, κάτι το οποίο μας δίνει έτσι ένα θετικό αποτέλεσμα, ότι δεν υπάρχει χειροτέρευση του φαινοτύπου. Ωστόσο, οι οθήκες των μυγών ήταν περισσότερο ευαίσθητες στην ακτινοβολία, καθώς το μέγιστο του οξυδωτικού στρες παρουσιάστηκε μόλις σε 1 ώρα έκθεση στην ακτινοβολία του ασύρματου τηλεφώνου. Και εδώ όμως η αύξηση δεν συνεχίστηκε μετά από 6 ώρες ακτινοβόλησης, 24 και 96. Επειδή τα επίπεδα παραμείνανε σταθερά των ελευθέρων ριζών, γιατί αυτό ουσιαστικά μετρήσαμε, θέλαμε να δούμε αν σταματήσουμε την ακτινοβολία τελείως, αν θα επανέλθουν στα φυσιολογικά. Και όντως παρατηρήσαμε ότι μετά από 24 ώρες χωρίς καθόλου ακτινοβόληση, τα επίπεδα των ελευθέρων ριζών επανήλθαν στα φυσιολογικά επίπεδα.
Κάτι το οποίο όμως στην καθημερινότητα δεν μπορεί να συμβεί, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε εντελώς προστατευμένοι για μεγάλα χρονικά διαστήματα από την ακτινοβολία. Τέλος, είδαμε ότι η ακτινοβολία είχε επίδραση και στη μνήμη των μυγών. Όπως και εμείς, έτσι και οι μύγες έχουν συστήματα μνήμης και μάθησης. Τις μαθαίνουμε λοιπόν να αναγνωρίζουν κάποιες οσμές και να τις αποφεύγουν επιδρώντας με ηλεκτροσόκ. Δηλαδή βάζουμε τις μύγες σε έναν σωλήνα, αυτές επιλέγουν τις οσμές και όταν φτάσουν στην οσμή που θέλουμε να μάθουν να την αποφεύγουν, προκαλούμε ένα ηλεκτροσόκ και γι' αυτό το λόγο οι μύγες σταματούν να πηγαίνουν προς αυτή την κατεύθυνση. Όταν λοιπόν επιδράσαμε με ακτινοβολία, είδαμε μετά ότι οι μύγες δεν θυμούνταν ότι η οσμή αυτή θα τους προκαλέσει ηλεκτροσόκ και συνέχιζαν να πηγαίνουν προς την οσμή αυτή. Σε συνδυασμό με το ότι βρέθηκε αύξηση των ελευθέρων ριζών στα κεφάλια, θεωρούμε ότι πιθανά η διαταραχή να συνέβη από αυτό. Τέλος, θέλαμε να δούμε και την αναπαραγωγική ικανότητα της μύγας, δηλαδή ουσιαστικά πόσα αυγά ικανά για γονιμοποίηση αποθέτουν τα έντομα. Γι' αυτό το λόγο, όπως βλέπετε εδώ, το τέλειο έντομο για να γίνει χρειάζεται πριν να υπάρξουν κάποια στάδια. Ξεκινάει λοιπόν από το αυγό, γίνεται λάρβα ή σκουλίκι και τελικά γίνεται χρυσαλίδα. Εμείς λοιπόν μετρήσαμε πόσες χρυσαλίδες υπάρχουν στα τυχώματα των μπουκαλιών και παρατηρήσαμε ότι τα ακτινοβολημένα είχαν λιγότερο αριθμό από τους μάρτυρες, από αυτούς που δεν είχαν δεχτεί ακτινοβολία. Εδώ βλέπετε δύο οθήκες, ένα ζεύγος οθικών, θηλυκών εντόμων και αυτά που φθορίζουν είναι στάδια πριν από να γίνει το αυγό, δηλαδή ονομάζονται οθυλάκια και είναι κάποια στάδια πριν τη δημιουργία του αυγού. Αυτά που φθορίζουν σημαίνει ότι είναι νεκρά. Παρατηρήσαμε λοιπόν αύξηση νεκρών οθυλακίων. Και τέλος, πραγματοποιήσαμε μία ex vivo μελέτη, δηλαδή μία μελέτη εκτός σώματος, έξω δηλαδή από το ανθρώπινο σώμα, όπου μελετήσαμε την έκθεση ανθρώπινου νοπού σπέρματος σε συνεργασία με τον κύριο Αργυρίου και το Κέντρο Εξωσωματικής Γονιμοποίησης MediMol στον Πύργο των Αθηνών, όπου επιδράσαμε με βάση ασύρματο τηλεφώνου σε φυσιολογικούς και μη δότες και είδαμε ότι μετά από μία ώρα έκθεση μόνο στη βάση ασύρματου τηλεφώνου είχαμε αύξηση των ελευθέρων ριζών στα σπερματοζωάρια, καθώς και μείωση της κινητικότητάς τους, ενώ παρατηρήσαμε και πολλά νεκρά. Τα νεκρά φαίνονται εδώ, που πάλι φθορίζουν, δηλαδή είναι πιο πράσινα. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι ασύρματες συσκευές και ειδικά τον υπολογιστή που έχει Wi-Fi και αυτά, μακριά από τέτοια όργανα, ειδικά το αναπαραγωγικό σύστημα, τόσο στα αγόρια όσο και στα κορίτσια, αφού είδαμε και στα θηλυκά έντομα ότι υπήρξαν επιπτώσεις στο αναπαραγωγικό του σύστημα. Στην έρευνα, για να φτάσει κανείς να βρει επιπτώσεις, να εξηγήσει ασθένειες στον άνθρωπο, πρέπει να περάσει από στάδια απλών οργανισμών. Αυτό είναι ο λόγος που χρησιμοποιούνται αυτά τα έντομα. Υπάρχουν και μικρότεροι οργανισμοί που χρησιμοποιούνται, ενώ ένα βήμα μετά είναι τα θηλαστικά. Και το πιο γνωστό πειραματόζωο είναι τα ποντικάκια. Τα ποντίκια είναι στην ημερήσια διάταξη των πειραμάτων, ας πούμε για νους όπως είναι η Alzheimer κλπ. Δεν γίνονται πειράματα στον άνθρωπο. Πρέπει κανείς να διαρευνήσει το φαινόμενο εκεί, να δοκιμάσει ενδεχόμενα και φάρμακα πριν πάει στον άνθρωπο. Έτσι, το επόμενο μας βήμα είναι να δούμε τις επιπτώσεις της ακτινοβολίας σε ποντίκια και γι' αυτό θα σας μιλήσει η κυρία Φραγκοπούλου. Μαζί θα μιλήσουμε για τα πειράματα που γίνονται στο εργαστήριό μας τα 5 τελευταία χρόνια σε ποντίκια. Κάνουμε αντίστοιχα πειράματα και σε αρουραίους, δεν θα σας τα δείξουμε τώρα σήμερα. Γιατί ποντίκια? Γιατί το DNA τους μοιάζει πολύ σχετικά με εκείνο του ανθρώπου. Η ακτινοβόληση των ποντικών στο εργαστήριο γίνεται είτε με κινητό τηλέφωνο, είτε με βάση ασύρματου τηλεφώνου, είτε με Wi-Fi. Εδώ σας δείχνω ένα χαρακτηριστικό βίντεο πώς γίνεται η ακτινοβόληση. Τα ποντίκια είναι μέσα στα κλουβιά τους. Τώρα εδώ είναι 4 ένα κλωβό, τα βλέπετε τα μαύρα. Αυτά τα κόκκινα σπιτάκια είναι για λόγους ευζοίας, γιατί
Πρέπει πάντα σε αυτά τα πειράματα να κρατάμε κάποιες αρχές, που σημαίνει όσο δυνατόν το μικρότερο αριθμό ζώων να χρησιμοποιούμε, να έχουμε εναλλακτικές μεθόδους, αν μπορούμε να κάνουμε πειράματα σε ασπόνδυλα, ας πούμε, όπως σε μύγες, να μην προτιμούμε τα ποντίκια, γιατί καταλαβαίνετε ότι μετά από κάθε πείραμα πρέπει να γίνει ευθανασία και να πάρουμε ιστούς, οπότε δεν θέλουμε να χρησιμοποιούμε μεγάλο αριθμό ζώων. Εδώ το πεδιόμετρο είναι αυτό που έχουμε εδώ μπροστά, το Co-Monitor, και μας δείχνει την παρουσία ακτινοβολίας στην περιοχή ακτινοβόλησης. Λοιπόν, έχουμε κάνει διάφορα πειράματα. Έχουμε δείξει μέχρι στιγμής, ανάλογα με τις συνθήκες έκθεσης, ανάπτυξη στρες στα ποντίκια, διαταραχές μνήμης, όπως και αλλαγή στην έκφραση κάποιων πρωτεϊνών του εγκεφάλου. Ξέρετε τι είναι οι πρωτεΐνες? Ωραία, που σχετίζονται με το νευρικό σύστημα. Στα πρώτα πειράματα που ξεκινήσαμε αφορούν στην επίδραση της ακτινοβολίας στη μάθηση και μνήμη. Τι είναι μάθηση? Είναι η διαδικασία απόκτησης νέων πληροφοριών, ενώ η μνήμη είναι η δυνατότητα αποθήκευσης και ανάκλησης των πληροφοριών αυτών. Υπάρχουν διάφοροι τύποι μνήμης. Είναι που εξετάζονται από τα ερωτήματα τι είδαμε, πού είδαμε κάτι, πώς κάναμε κάτι, πώς μαθαίνουμε να χορεύουμε, πώς πετάμε ένα αεροπλάνο, πώς δένουμε τα κορδόνια μας, για παράδειγμα. Ένας τύπος μνήμης είναι η χωρική μνήμη, που εξετάζει το πού έχουμε δει κάτι. Για παράδειγμα, σκεφτείτε ότι έχετε πάει ένα ταξίδι στο εξωτερικό, για παράδειγμα στο Παρίσι, και το επισκέπτεστε ξανά μετά από κάποια χρόνια. Ο εγκέφαλός σας θα προσπαθήσει να θυμηθεί πληροφορίες όπως πού είχατε πάει, διευθύνσεις, δρόμους κτλ. Εδώ παίζει ρόλο μια περιοχή του εγκεφάλου που ονομάζεται υπόκαμπος και ελέγχει αυτό το τύπο μνήμης. Για να εξετάσουμε επίδραση στη χωρική λοιπόν μνήμη, χρησιμοποίησαμε δύο ομάδες ζώων. Αυτές που ακτινοβολούνταν με κινητό τηλέφωνο μοναχά για 2 ώρες την ημέρα για 4-5 μέρες, όσο κρατάει και η δοκιμασία που θα σας δείξω. Και είχαμε και αντίστοιχα την ομάδα των μαρτύρων, δηλαδή ποντίκια τα οποία δεν είχαν ακτινοβοληθεί. Υπάρχουν διεθνώς καθιερωμένες κάποιες δοκιμασίες συμπεριφοράς για να εξετάσουν κάθε τύπο μνήμης. Για τη χωρική μνήμη, μία δοκιμασία είναι ο λεγόμενος υδάτινος λαβύρινθος κατά Μόρις, που το ανακάλυψε ο Μόρις γύρω στο 80. Λοιπόν, αυτό συνίσταται από μία πισίνα ουσιαστικά, μία δεξαμενή, η οποία είναι γεμάτη με νερό. Γύρω-γύρω υπάρχουν κάποια σημάδια στο χώρο και θα δείτε εδώ ένα χαρακτηριστικό βίντεο από τα πειράματα. Βλέπετε τώρα εδώ, έχει βρει την πλατφόρμα που βρίσκεται μέσα στο νερό. Αυτή τη δοκιμασία την περνάει για 4 ημέρες. Εδώ είμαι. Αυτά τα office, τέλος πάντων. Λοιπόν, τι παρατηρήσαμε? Ότι τις 4 πρώτες ημέρες και οι δύο ομάδες ζώων, και τα ακτινοβολημένα και τα μη ακτινοβολημένα, μπορούσαν να μάθουν τη θέση που βρισκόταν η πλατφόρμα, όμως τα ακτινοβολημένα παρουσίαζαν μια δυσκολία από μέρα σε μέρα να θυμηθούν αυτή τη θέση. Επειδή περνάνε 4 δοκιμασίες κάθε μέρα, μπαίνουν από 4 διαφορετικά σημεία, στο πρώτο σημείο κάθε φορά παρουσίαζαν μια δυσκολία. Άρα είχαμε ένα πρόβλημα στην εκμάθηση αυτής της πληροφορίας. Αυτά είναι τα 4 σημεία που μπαίνουν στις 4 πρώτες μέρες. Την τελευταία μέρα τώρα, αφού τελειώσει η δοκιμασία της εκμάθησης, βγαίνει αυτή η πλατφόρμα από το νερό και βάζουμε τα ζώα από ένα 5ο διαφορετικό σημείο που δεν είχαν μπει ποτέ πριν. Προκειμένου τώρα να ελέγξουμε την μνήμη τους. Τι περιμένουμε? Κάποιο ζώο το οποίο δεν έχει επίδραση από την ακτινοβολία θα πρέπει να θυμάται που βρισκόταν αυτή η πλατφόρμα. Άρα η κίνησή του να εστιάζεται σε αυτό εδώ το τεταρτημόριο που βρισκόταν η πλατφόρμα. Αντίθετα, όταν έχουμε κάποια επίδραση είτε της ακτινοβολίας είτε κάποιας άλλης ουσίας, γιατί αυτά τα πειράματα, αυτή η δοκιμασία χρησιμοποιείται και για φαρμακολογικές έρευνες, τα ζώα δεν εμφανίζουν κάποια προτίμηση στο τεταρτημόριο της πλατφόρμας. Εδώ βλέπετε λοιπόν ένα ακτινοβολημένο ζώο, το οποίο περιφέρεται γύρω-γύρω από την πισίνα, δεν εμφανίζει καμία προτίμηση στο τεταρτημόριο στόχο, δηλαδή το τεταρτημόριο της πλατφόρμας. Ενώ το ζώο, ο μάρτυρας, που δεν είχε ακτινοβοληθεί, βλέπετε, πηγαίνει και γυρίζει γύρω-γύρω από τη θέση που βρισκόταν η πλατφόρμα. Άρα, το συμπέρασμα... Εδώ βλέπετε την ανάλυση από το λογισμικό. Το ζώο το οποίο δεν έχει ακτινοβοληθεί θυμάται, ενώ ένα ζώο το οποίο έχει ακτινοβοληθεί δεν θυμάται. Αυτή η εργασία έχει δημοσιευθεί.
Δεδομένου ότι αυτή η μνήμη ελέγχεται από τον υπόκαμπο, έχουμε συνεχίσει τις μελέτες και σε επίπεδο ιστολογικό και μοριακό και έχουμε δει αλλαγές και σε αυτό το επίπεδο. Άρα, εφόσον και αυτά τα ζώα θέλω να σας τονίσω ότι ήταν 50 ημερών, ηλικιακά αντιστοιχούν σε εφήβους, δηλαδή σε εσάς, λίγο προσοχή στο πώς θα μιλάμε στο κινητό, πότε θα μιλάμε, πόσες ώρες, γιατί δυνητικά μπορεί να έχετε και πρόβλημα, ας πούμε, όταν βρίσκεστε μέσα στη τάξη, αν στέλνετε μηνύματα κρυφά ή όταν προσπαθείτε να διαβάσετε, αν μιλάτε στο κινητό τηλέφωνο, μπορεί να μην μπορείτε να καταλάβετε αυτά που διαβάζετε και να τα θυμηθείτε. Από άλλα εργαστήρια διεθνώς έχουν γίνει κάποιες μελέτες, όπως από τον καθηγητή Σάλφορντ στη Σουηδία, που δείχνουν και διαταραχή του αιματογκεφαλικού φραγμού. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει ποτέ αυτό. Είναι ένας φραγμός στον εγκέφαλο που δεν επιτρέπει να περάσουν πρωτεΐνες και μεγάλου μοριακού βάρους ουσίες μέσα στα αγκαία του εγκεφάλου. Έχει παρατηρηθεί ότι έπειτα από έκθεση σε κινητό τηλέφωνο, αυτός ο φραγμός σπάει. Βλέπετε εδώ. Αυτός είναι ο φραγμός, σε ένα φυσιολογικό ζώο, σε ένα άλλο περνάει μέσα το αίμα και διάφορες ουσίες οι οποίες δυνητικά μπορούν να προκαλέσουν και διαταραχές μνήμης και άλλα συμπτώματα όπως πονοκεφάλους, όπως κόπωση, αϊπνίες που έχουν διαπιστωθεί. Άλλες μελέτες έχουν δείξει και από το Ισραήλ και από τη Σουηδία, από τον καθηγητή Χαρντέλ, ανάπτυξη εγκεφαλικών όγκων μετά από δεκαετή χρήση είτε κινητού είτε ασύρματου τηλεφώνου. Και λένε σε βαριά χρήση, που σημαίνει 30 λεπτά με 1 ώρα την ημέρα. Αυτή θεωρείται βαριά χρήση. Έχει βρεθεί μηνυγκύωμα, γλίωμα, ακουστικό νευρίνομα στον εγκέφαλο, όπως και ανάπτυξη όγκου των συλλογώνων αδένων και των παροτίδων, όταν έχετε για παράδειγμα το κινητό και μιλάτε εδώ δίπλα στο σαγόνι. Άρα, ποια είναι τα συμπεράσματα από όλα αυτά που ακούσατε? Όταν χρησιμοποιούμε το κινητό, δεν λέμε να καταργηθεί η τεχνολογία, αλλά να μάθουμε να το χρησιμοποιούμε σωστά όλες τις συσκευές. Αυτή η ακτινοβολία, το μυστικό που έχει είναι ότι η έντασή της μειώνεται με την απόσταση. Αυτό πρέπει να σας μείνει. Άρα, είτε χρησιμοποιούμε ένα κινητό με hands-free ή Bluetooth, ή έχουμε ανοιχτή ακρόαση όταν μιλάμε, να είναι όσο το δυνατόν πιο μακριά από τον εγκέφαλο. Κάνουμε πολύ σύντομες κλήσεις όταν το σήμα μας είναι χαμηλό, δηλαδή μέσα σε ασανσέρ, μέσα στο αυτοκίνητο που γίνεται κλωβός και ενισχύεται επειδή είναι μεταλλικό το σήμα μας. Όταν είμαστε σε καράβια, στο μετρό, όσο το δυνατόν εκεί να μην το χρησιμοποιούμε. Όχι κοντά σε έγκυες και σε παιδιά, γιατί είναι ομάδες ευαίσθητες και επηρεάζονται πολύ περισσότερο από την ακτινοβολία. Όχι σε κλειστούς χώρους. Θα πρέπει τώρα να πούμε ότι 3 είναι οι παράμετροι επικινδυνότητας. Ένταση, απόσταση, διάρκεια. Ένταση σημαίνει τι? Κινητά χαμηλού SAR, το γράφει επάνω το κινητό στο εγχειρίδιο χρήσης, εκπέμπουν λίγη ακτινοβολία στο μέγιστό τους. Κινητά με μεγάλο SAR εκπέμπουν πολύ. Τα iPhone, για παράδειγμα, είναι στο μέγιστο. Υπάρχει πίνακας στο Google. Αν γκουγκλάρετε, θα βρείτε το SAR των κινητών. Έτσι. Επίσης, προσέξτε, τις μπάρες. Υπάρχει εφαρμογή, application όπως λέγεται, που μπαίνει σε smartphones και σας ειδοποιεί όταν η μπάρα είναι μία, προσοχή, η ακτινοβολία είναι επικίνδυνη. Σας το λέει αυτό. Αν δεν το λέει, θα προσέχετε. Όταν το κινητό έχει λίγες μονάδες σήματος, σημαίνει ότι είστε μακριά από κεραία βάσης. Για το κινητό αυτό σημαίνει μεγάλη ισχύ. Έτσι. Όταν είστε κοντά σε κεραία, είναι full το σήμα, βγάζει λιγότερη ακτινοβολία. Αυτό σημαίνει ότι είναι τα πράγματα πιο ασφαλή. Όμως, στο θέμα της έντασης, ποτέ το κινητό στο αυτί. Και τώρα να κάνουμε εδώ ένα γκάλωπ. Πόσοι έχουν hands-free? Hands-free, όχι Bluetooth, hands-free. Πόσοι το χρησιμοποιούν το hands-free? Γιατί άλλο το να έχετε και άλλο να χρησιμοποιείτε. Λοιπόν, βλέπω πάρα πολλούς που είναι πρόφανες ότι το κινητό το βάζουν στο αυτί. Παιδιά, μπορεί να μην το καταλαβαίνετε. Οι επιπτώσεις είναι μικρές, αλλά συσσωρεύονται. Πάρτε hands-free και βρείτε τρόπο να μην σας μπερδεύετε το καλώδιο, γιατί ξέρω το αρνητικό το hands-free είναι ότι μπερδεύετε το καλώδιο. Βρείτε έναν τρόπο, όταν μιλάτε, ειδικά για πολλή ώρα, όχι ένα «γεια, έρχομαι», μην τρελαθούμε. Αν υπάρχει μια κλίση επίγουσα, προφανώς θα μιλήσετε έτσι, δεν ψάχνετε το hands-free, έτσι. Αλλά όταν μιλήσετε για 10-15 λεπτά και περισσότερο, πολλοί μιλάνε περισσότερο, έτσι.
Πάντοτε με το hands-free. Πού θα είναι το κινητό? Όχι στην τσέπη. Το κινητό εκπέμπει, δεν εκπέμπει το καλώδιο. Συνεπώς, πρέπει να το έχετε σε απόσταση. Τώρα, λειτουργικά αυτό δεν είναι εύκολο πάντα. Όταν κάθεστε κάπου, είσαστε πολύ μαζί, ή σε μια καφετέρια για παράδειγμα, τι θα κάνετε? Θα δώσετε το κινητό στον άλλον, ξέρω εγώ, να ακτινοβολείτε αυτό για να μιλάτε εσείς με ασφάλεια. Αυτή είναι μια λύση. Αλλά ή σηκωθείτε και να έχετε το κινητό σε απόσταση, ή υπάρχουν και κάτι θήκες προστασίας που πάλι η ακτινοβολία θα βγει, δεν μπορεί να μην βγει. Πρέπει να προσέχετε να μην είναι άλλος δίπλα. Δηλαδή να έχετε κατά νου ότι το κινητό εκπέμπει. Και εκπέμπει πιο πολύ όταν έχει χαμηλό σήμα. Βρείτε εσείς τη λύση. Το βράδυ, στον ύπνο, ποτέ το κινητό κάτω από το μαξιλάρι. Γιατί και να μην επικοινωνείτε, να μην μιλάτε, αυτό εκπέμπει σήμα αναγνώρισης κάθε τόσο. Και θα σηκωθείτε το πρωί. Ή με πονοκέφαλο, ή θα είστε εκνευρισμένοι, ή δεν θα ξέρετε τι ακριβώς συμβαίνει. Και θα νομίζετε ότι φταίει κάτι άλλο. Έτσι. Άρα το κινητό το βράδυ, ή το βάζετε σε λειτουργία πτήσης, αν θέλετε να ακούτε ραδιόφωνο, ή το βάζετε πολύ μακριά. Πολύ μακριά επίσης να μπαίνει το ασύρματο τηλέφωνο. Προσέξτε, όλοι έχετε ασύρματο τηλέφωνο σπίτι. Πολλοί έχουν το ασύρματο τηλέφωνο δίπλα στο κομοδίνο. Αυτό είναι λάθος. Να πάει μακριά από το κρεβάτι, ειδικά το βράδυ. Έτσι. Και μακριά από θέσεις που κάθονται άνθρωποι για πολλές ώρες. Οι βάσεις των ασύρματων τηλεφώνων, όπως είδατε εδώ με την επίδειξη που κάναμε, εκπέμπουν συνέχεια ακτινοβολία. Και είναι ασφαλή πάνω από τα 4 μέτρα. Έτσι. Λοιπόν, το Wi-Fi, το router, δηλαδή η συσκευή που ήταν εδώ, που την είδατε, την ξέρετε. Χρησιμοποιείται ασύρματο δίκτυο σπίτι. Και αυτή να είναι μακριά. Τι γίνεται όμως τώρα με τα tablet, τι γίνεται με τα smartphones, τι γίνεται με τα laptops? Όταν έχετε το laptop επάνω, στα γόνατά σας, το κρεβάτι, όπως η φωτογραφία που είδαμε πριν, και επικοινωνείτε ασύρματα και κάνετε υπολογίσεις στο ίντερνετ, πέρα από την ασφάλεια, το τι σελίδες κατεβάζετε, αυτή είναι μια άλλη ιστορία, δεν μπήκαμε σε αυτό, δεν είχαμε χρόνο, είναι ότι ακτινοβολείστε. Δηλαδή, η ηλιακή σας χώρα ακτινοβολείται, γιατί κρατάτε εδώ. Όταν έχετε το tablet πολύ κοντά σας, αυτό βγάζει ακτινοβολία Wi-Fi. Τι θα γίνει? Λοιπόν, επειδή τα tablet τα έχουμε μετρήσει, δεν έχουν τεράστια ακτινοβολία και η απόσταση παίζει ρόλο, όσο πιο μακριά το έχετε, και να βλέπετε βέβαια, τόσο καλύτερα. Με το κινητό όμως, που έχει μικρή οθόνη, όταν εκεί παίζετε παιχνίδια, αναγκαστικά το βάζετε κοντά σας. Αν μεν τα παιχνίδια είναι ενσωματωμένα, κατεβασμένα και δεν θέλετε σύνδεση ίντερνετ, κανένα πρόβλημα. Αν όμως συνέχεια κάνει download, κατεβάζει λεπτομέρειες του παιχνιδιού, εκεί είναι θέμα. Σας τα λέω για να βρείτε λύση. Δεν μπορώ να σας δώσω εγώ λύση. Δεν υπάρχει λύση γιατί η ακτινοβολία εκπέμπεται. Συνεπώς, το μη χειρον βέλτιστο. Δηλαδή, θα προσέξετε και στη διάρκεια και στην ένταση και στην απόσταση. Αυτοί είναι οι τρεις παράγοντες που επηρεάζουν την επικινδυνότητα σε εσάς. Είναι γραμμένα εδώ, ίσως και στην επόμενη διαφάνεια να υπάρχει κάτι. Εικόνες δηλαδή που πρέπει να αποφεύγουμε. Στο σπίτι σας πολλοί μπορεί να έχετε μικρά παιδιά, ενδεχόμενα υπάρχει baby monitor, αυτό που παρακολουθεί το βρέφος, το μικρό παιδί, αν κλαίει ή όχι το βράδυ, αυτό εκπέμπει ακτινοβολία την ώρα που το παιδί κάνει πασαρία. Και πολλοί το έχουν πολύ κοντά στο μωρό, πρέπει να είναι μακριά. Άρα, εσείς πρέπει να μεταλαμπαδεύσετε αυτή τη γνώση που πήρατε από εδώ, όχι μόνο για τον εαυτό σας, για τους φίλους σας, τους περίοικους, την οικογένειά σας, για τις συσκευές που έχουν δυνητικά μεγάλη επικινδυνότητα στην υγεία. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και ελπίζω να σας δώσαμε μερικές πληροφορίες.